Ορίστε γάμο την Παναγία σου και τον Χριστό σου, έλα εδώ. Έλα εδώ μη σου γαμίσω την Παναγία και τον Χριστό. Έλα εδώ. Έλα εδώ. 500 παμά μου, έλα εδώ. Τι κάνει γάμο την Παναγία του και αυτός τι κάνει. Ξέρεις τι είναι αυτό? Έλα εδώ γάμο τον Χριστό. Ξέρεις τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Λοιπόν, αυτό είναι όταν ρίχνεις Χριστοπαναγίδη, δηλαδή όταν λες σου γαμώ την Παναγία και τον Χριστό. Όταν το λες αυτό το χέρι πάει έτσι. Έλα εδώ τώρα 500 παπά. Βάστα δεν δουλεύει. Πάσκα, λοιπόν ξέρεις τι... Να σου πω θα κατέβεις πέτρες. Το Πάσχα ανασταίνεται ο Χριστός, δηλαδή με λίγα λόγια. Γαμιέται ο Χριστός και η Παναγία μαζί και μετά ανασταίνεται. Κάτω το Χριστό μου! Κάτω την Παναγία μου γαμό! Έλα να το δει. Αυτά θα τα βλέπουμε μετά από 10 χρόνια και θα γελάμε. Γαμώ την Παναγία. Γάμο το Χριστό μου γάμο. Γαμώ την Παναγία σου τι θες. Θα μου φλάσεις το Χριστό και την Παναγία. Γαμώ το Χριστό σου. Πώς δεν είναι και προσφάτα. Γελάει το τρύπα πάλι. Γαμώ την Παναγία σου που γελάς. Παναγία μου κάνεις τώρα. Έλα το 800 παπά, έλα να σε φέρσω μωρό μου, έλα. Όχι τώρα. Πότε. Πότε. Μετά. Μωρό μου, σου πετάξω όλα τα φλόκια στη μουριά μου, την Παναγία σου. Και από τον Χριστό σου. Θα πάτε σπίτι Πάσχα. Θα γίνει χαμός. Το Πάσχα τι γιορτάζουμε. Δεν ξέρω τι γιορτάζουμε. Γιορτάζουμε τον Χριστό και την Παναγία. Δεν μπορείς να το καταλάβεις. Τι γιορτάζουμε, τι να γιορτάζουμε. Κάμω την Παναγία μου. Θα πάτε σπίτι. Εννοείται. Θα έρθεις. Τι να κάνω εγώ. Έλα να σου γαμίσουμε τον Χριστό. Έλα. Να κάνουμε τα φυσικά, τι κάνουμε.